Τώρα πάμε να στείλουμε στην ΑΕΚ Official. Πάμε. Δεν την ακολουθώ, την ακολουθούν φίλοι μου που είναι λοιπόν μήνυμα. Δεν ξέρω τώρα τι να γράψω στην... Τώρα θα στείλουμε ένα μήνυμα στην ΑΕΚ. Λοιπόν, πάμε. Είμαι φίλος σας και μα εκεί το είχα κάνει, τι έγινε? Εγώ θυμάμαι ότι ήμουν αυτή εδώ πέρα ήτανε καπ. Είμαι Ολυμπιακός, μη φάω κράξιμο στα σχόλια, είμαι Ολυμπιακός. Τώρα θα πάμε και θα στείλουμε στον Παναθηναϊκό. Καλή τύχη με την Σαχτάρ. Καλή επιτυχία με τη Σαχτάρ. Γιατί το παίρνει? Γιατί το έχει ήδη? Γιατί δεν το παίρνει? Οκ. Τώρα θα στείλουμε μήνυμα στον ΠΑΟΚ. Γεια σας. Υποστηρίζω τον δικέφαλο με την καρδιά μου. Ολέ. Λοιπόν, τώρα θα στείλουμε στον Άρη. Δεν έχει Insta. Νομίζω ότι αυτό είναι το κανάλι τους, αλλά πάμε τώρα. Γεια σας. Είμαι ένας φιλαθλός παιδί. Γεια σας, είμαι. Τώρα πάμε στον Όφη. Μέντε, ξέχασα κάτι? Όχι. Οκ. Έστειλε στις μεγαλύτερες ομάδες της Ελλάδας. Λοιπόν, πείτε μου στα σχόλια ποιες ξένες ομάδες θέλετε να στείλω μήνυμα.